κανένα γλυκό να γιορτάσουμε. Θα φτιάξω λίγο χαλβά και θα πάρουμε και κρασί να πιούμε στην υγειά σου. Θα πάρουμε και κανιλίτσα και μίγδαλα και κρασί, θα φτιάξουμε χαλβά, θα τον βάλουμε στο τραπέζι και ο πατέρας θα ανοίξει τα μάτια του να... Ισίωγα κρασί και 25 γράμμια μίγδαλα. Κανένα? Έχουμε κανένα. Έχουμε κανιλίτσα να φτιάξουμε χαλβά. Έχουμε κανιλίτσα. Μητέρα. Μητέρα. Τι θέλεις πάλι? Άμα πάω στο γυμνάσιο θα μου πάρεις μακρύ παντελόνι. Άμα δεν φοράς μακρύ παντελόνι δεν σε λογαριάζουν στο γυμνάσιο. Καλά, θα δούμε. Είσαι με τότε. Κι εγώ, άμα μεγαλώσω και βγάζω λεφτά, θα σπάρω ένα φουστάνι μεταξωτώσω και αυτά που φοράει η Λουίζα. Θα βάλω παντελόνι, μακρύσα μακαρόνι. Θα βάλω παντελόνι, μακρύσα μακαρόνι. Λουίζα! Λουίζα! Πήρα το πρώτο βραβείο στο σχολείο. Μπράβο, Ποντικάκι. Εγώ το ήξερα πως θα το πάρει. Θα έρθω να δω και τον Άρχοντα. Άκου, Ποντικάκι, ο Γιάγκος του έχει πει για τον Τζόνι. Δεν είναι ανάγκη να το κρύψεις. Ο Γιάγκος. Δεν με χωνεύει ο αδερφός σου γι' αυτό. Άντε τώρα. Κύριε Καλλιόπη, πήρα το πρώτο βραβείο στο σχολείο. Ο Σταύρος είναι καλύτερος από σένα, μα δεν του δίνουν βραβείο. Θα του δώσουν και αυτόν, κύριε Καλλιόπη. Μπορεί του χρόνου. Εκείνος δεν ξέρει να καλοπιάνει τους δασκάλους. Μη. Δεν έγινε ακόμα. Πήγαινε στον Αντώνη να ποτήρει νερό. Ποια σε φίλησε? Η Λουίζα, γιατί? Έχεις κοκκινάδια. Σβήσανε? Βγήκανε. Δεν θέλω να δω τη μητέρα. Φύγανε τώρα. Τώρα είσαι εντάξει. Να δούμε τι θα πει ο Γιάγκος σαν το μάτι. Ποιο? Για το βραβείο. Α. Θα μου δώσει πρώτα μια καρπαζιά, ύστερα θα μου πει «Άι στο διάλο, κοίτα μάπα για βραβείο». Ύστερα όμως θα με φιλήσει μάτς μουτς. Έγινε κιόλας. Να πάρω? Μη. Να και για σένα. Μητέρα, δώσ' μου 2 κομμάτια να πάω στον Άρχοντα και στη Λουίζα. Να πας μόνο στον Άρχοντα. Η Λουίζα είναι παλιοκόριτσο. Μα εμένα μ' αγαπάει. Βάλε και ένα χαρτί από πάνω για να μην βλέπουν οι άλλοι. Εγώ είμαι Άρχοντα. Εδώ από μέσα. Εγώ είμαι Άρχοντα. Τρόμαξες? Μην κλειδώνεις, θα φύγω γρήγορα. Ουφ και εσύ με τα μανταλωματά σου, τι φοβάσαι? Εδώ, χαλβάς. Τον έφτιαξε η μητέρα, γιατί σήμερα πήρα το πρώτο βραβείο στο σχολείο. Το ένα είναι δικό σου και το άλλο της Λουίζας. Δεν είναι κι άσχημο. Βλέπω παράτησες τώρα τα σιδερικά και πάει να γίνει ζωγράφος, τι κάνεις εκεί? Δεν πιστεύω να το φας κι αυτό. Άμα καταφέρω τη μητέρα θα σου φέρω ένα κομμάτι. Μου το χαρίζεις? Πάμε, δεν το
σου, μην φας το κομμάτι της Λουίζας. Α, ξέχασα να σου πω. Ξέρεις, η Λουίζα χώρισε με τον Άλη. Γιατί ήταν, λέει, κακός. Βέβαια. Τώρα όμως γνώρισε έναν Εγγλέζο που τον λένε Τζόνι και λέει πως θα την παντρευτεί. Ο Γιάγκος δεν τη χωνεύει τη Λουίζα, γι' αυτό θα σου πει ένα σωρό ψευτιές. Μα μην τον πιστεύεις, έτσι έρχοντα. Εντάξει, κλείδωσε τώρα. Ποτέ του δεν αργεί τόσο. Μην κάνεις έτσι, μητέρα. Σαββατόβραδο είναι, μπορεί να μπλέξει πουθενά. Δεν είναι και καλά τώρα τελευταία. Προχτές το βράδυ θα ρούσε πως βούλιαζε το κρεβάτι και έπεφτε. Απ' τον ήλιο θα είναι. Μακάρι, παιδί μου. Εσένα να σου βάλω να φας.
Άργησε, Η μητέρα ανησύχησε. Έβλεξα μια παρέα. Ουφ, καημένη γυναίκα. Κάτι πράγματα που ρωτάς. Βάλ να φάμε. Δεν θα περιμένουμε και το Γιάνγκο. Δεν ήρθε αυτός. Όχι ακόμα. Καλά. Θα φάμε μόνοι μας. Απόψε θα πιούμε στην υγειά μου. Πήρα το πρώτο βραβείο. 500.000. Μπράβο, παιδί μου. Με την ευχή μου. Είσαι σπουδαίο, παιδί. Έφτιαξα και λίγο χαλβά για το καλό. Καλησπέρα. Γιάνγκο, πήρα το πρώτο βραβείο. Μπράβο. Δεν θα φας. Δεν πεινάω. Έκανες τίποτα? Τίποτα. Δεν έπρεπε να παρατήσεις τις άλλες δουλειές προτού βρεις μια σίγουρη. Μόνο συμβουλές ξέρεις να δίνεις. Ας είχα τα χέρια μου. Κι εγώ που τα έχω δεν ξέρω σε τι μου χρησιμεύουν. Εσύ τουλάχιστον το πήρες απόφαση. Είναι ντροπή σου να συγκρίνεις τη θέση σου με τη δική μου. Μπορείς και πίνεις νερό, μπορείς και καπνίζεις. Ούτε ένα βιβλίο δεν μπορώ να διαβάσω. Μπορεί να βρεθεί κάποτε κανένα μηχάνημα που να γυρίζει τα φύλλα με το πόδι. Γιάνγκο, ξέρεις τι θα έκανα αν είχα τα χέρια μου? Θα σε χαστούκιζα. Night, Johnny. Night, Louise.
Good night, Louise. Hello, Γιάνγκο. Βλέπω τα καταφέρνεις στα εγγλέζικα μια χαρά. Εσύ τα καταφέρνεις καλύτερα, δεν είναι έτσι? Έλα να κουβεντιάσουμε. Έχω ένα κέφι για κουβέντα. Εγώ δεν έχω κέφι για τίποτα. Είσαι σίγουρος πως δεν έχεις κέφι για τίποτα? Τι σε νοιάζει εσένα τι είμαι και τι δεν είμαι? Πάρε τουλάχιστον ένα τσιγάρο. Είναι Lucky Strike. Δεν μ' αρέσουν τα εγγλέζικα, μου καίνε τη γλώσσα. Αμερικάνικα είναι. Μπα, νόμιζα πως ο Τζόνι είναι Εγγλέζος. Εγγλέζος είναι, μα καπνίζει αμερικάνικα τσιγάρα. Θα πάρεις? Good night, Louise. Γιάνγκο, Τι θέλεις? γιατί φεύγεις? Πάω στον Άρχοντα. Άλλο τίποτα? Τίποτα. Εσείς οι Εβραίοι είσαστε έξυπνοι άνθρωποι. Βγάλατε λένε μεγάλα κεφάλια. Γι' αυτό σας κυνήγησε και ο Χίτλερ. Θα τα καταφέρεις? Λοιπόν, εδώ θα είναι το βιβλίο. Εγώ γυρίζω τα φύλλα. Ο αδερφός μου όμως μπορεί να γίνει. Άρχοντα, άμα το καταφέρεις αυτό θα είσαι σπουδαίος άνθρωπος. Σκέψου πως δεν είναι μονάχα για τον Αντώνη. Είναι χιλιάδες άνθρωποι σε όλο τον κόσμο με δίχως σχέδιο. Και όσο θα γίνονται πόλεμοι, τόσο... Κατάλαβες? Αν δεν ήταν μουγκός θα τον βάλαμε να μας έπαιζε εκείνος. Ξέρεις, δεν του έχουν κόψει τη γλώσσα. Τότε γιατί δεν μιλάει? Του ήρθε νευρικό τον καιρό που τους πήραν οι Γερμανοί. Άντε ρε. Η Λουίζα μου τα έλεγε. Να δεις τι τραβήξανε. Τους βάζαν στη σειρά και περπατούσαν μερόνυχτα μέσα στα χιόνια δίχως φαΐ. Και άμα κανένας δεν μπορούσε να περπατήσει, τον σκοτώνανε και τον άφηναν στον δρόμο. Έτσι σκότωσαν και τη γυναίκα του Άρχοντα. Και εκεί που τους βάλανε κλεισμένους, πέθανε ο γιος του και μια του. Να δεις πώς τη λέγανε. Καλά τους κάνανε. Αυτοί γιατί σταυρώσαν τον Χριστό μας? Αυτά γίνανε τα παλιά τα χρόνια, οι σημερινοί δεν φταίνε. Δεν ξέρω εγώ. Η μάνα μου λέει πως οι Εβραίοι βάζουν τα παιδιά στα βαρέλια και τους πίνε το αίμα. Σαχλαμάρες. Εδώ! Έλα να πληθείς να φύγουμε. Θα πάμε να βάλουμε τα λεφτά μου στην τράπεζα. Δεν μ' αρέσουν οι παρέες με το Σταύρο. Με ποιον να παίξω, μητέρα? Στενέψανε. Άμα πιάσει δουλειά ο Γιάνγκος θα σου πάρω ένα ζευγάρι. Θα δουλέψει? Θα μιλήσει ο πατέρας σου να τον πάρουν στο γιαπί. Ο Γιάνγκος δεν πάει στο γιαπί. Θα πάει.
Για την αρχή καλά είναι. Έπειτα έχει ο Θεός. Τι κάνεις εκεί? Έχουμε κόσμο, είδες τι κάνει η ρεκλάμα. Πού τη πας? 4.000 μαζέψαμε, κατάλαβες. Φωτάκι. Μου μίλησες? Ορίστε. Ρωτάει κιόλας. Με ρώτησες που τις πήρες? Να τις βάλεις αμέσως στη θέση τους και να πας. Τι με κοιτάς? Δεν σου πω να πας? Χωρίς τις καρέκλες. Ποιος σου είπε πρέπει να βγάλεις τα πράγματα του σπιτιού σου στον δρόμο? Και ρε, για μια παλιοκαρέκλα. Δεν ξέρω, μα χαλάς. Κάθομαι να περιμένω τον προκομμένο τον πατέρα σου. Αν γι' αυτό σε παράτησε και εκείνος και έριξε πέτρα πίσω του. Όπα, μωρέ, γεια σου οικογένεια, έξω φτώχεια μέσα λόρδα, άντρες, δυο. Μπράβο παιδιά μου. Καλησπερίσατε τώρα τον κόσμο, πες την παράσταση έχουμε απόψε. Αξιότιμοι κύριοι, καλησπέρα σας πέρα για πόρα. Απόψε το θεατρό μας έχει παράσταση καλή, καθίσετε να διασκεδάσετε. Μπράβο παιδιά μου, μετά βολή. Χωριά σου τώρα του Μπαρμπαγιώργο, καυτά θέλει να πει. Χωριά βελοδοσί ρε, χωριά ωραία, μπεζεβένι, χαμένο, ναι, ψημένο, καρβοντισμένο. Θα φας μια μπουνιά εδώ στο ψυχικό, θα κάνεις τάση αμπελόκηπη κακομύρι. Θα αρπαχτούμε Μπαρμπαγιώργο. Καλησπέρα Γιάνγκο. Δεν το ξέρα πως ήσουν εδώ. Και τώρα που το ξέρεις, Πάω στον Άρχοντα. κρίμα κι εγώ που σου κρατούσα το κάθισμα. Είδος η κατσίδα. Του φάγα τον καλούτζαυλο του γρουσούι. Χαντζαϊβάτη, έλα εδώ Μιζάνα. Θέλω αμέσως τέα. Μάλιστα αρχοντά μου, πολύ χαρμένα. Πήγαινε να βρεις ένα Πλατεία, το θεωρείο και η γαλαρία. Ποιος είναι απάνω? Ο Αντώνης με τη μητέρα σου. Σε πειράζει? Δεν θέλω να πούνε πως έχουμε τίποτα οι δυο μας. Και γιατί να το πούνε? Δεν υπάρχει λόγος. Δεν είναι έτσι. Μόνον ο Καραγιώζης είναι άνθρωπο να εξυπηρετήσει το βασά. Αυτός ταρατερίζει. Καραγιώζης, βρε! Καραγιώζης! Δεν βγήκες απόψε? Α, ναι, για κοίταξε εδώ. Σ' αρέσει? Ο Τζόνι? Ο Τζόνι. Ένα Καραγιώζη, κάνε έτσι μια στιγμή. Γούστο που το είχε Εγγλέζος. Γιατί να ζηλέψω? Έχουμε και δεμένα από πάνω. Για στάσου να βγω. Να πάω από εκεί, από εδώ είναι τι. Έλα εδώ, έλα εδώ. Τι θες μου ωραία, φιλότιμη χαντιχαβιάρη, χαντιταραμάς. Βρε παιδί μου, σε θέλω για δουλειά, βρε τι δουλειά βρε γρουσούζι, ξέρεις τι καλάτσα μου έκανε. Απάνω λέει που είχε πιάσει μια καρβελόβροχη που είχε ανοίξει ο ουρανός και έβρεχε μια καρβελόβροχη με φουσκωτά έτσι, ψωμιά φουσκωτά. Και εκεί που είχα ανοίξει την αγκαλιά μου να πιάσω ένα ξεροψημένο διπλοκάρβελο, έρχεσαι και με ξυπνάτζα. Προσκυνόπολη χρονεμένε μου εφέτη ταχύνει ο καημένος είμαι στα διαταγάσα αργά μου. Πολύ καλά, να σε ακούσω τη γλώσσα ξέρει. Κόμμα σαβά βγαίνει τραβηγέ. Ωραία, μου τα είπες και καλά ρε Γιώργη. Ναι, τα είπαμε καλά, ωραία. Λοιπόν, τι θέλεις άλλο από μένα ναι. Θέλω αύριο το πρωί να ανοίξεις το γραφείο. Πάρε 10 λίρες και σε περιμένω το πρωί να ανοίξεις το γραφείο καλό. Περίμενε και ελπίδες να μην έχεις.
Επομένως, Πασάβο, πιστώνω τα καθήκοντα του γραμματέως. Γιάνγκο, Τι θέλεις? αν θέλεις, μπορεί να σου βρει δουλειά ο Τζόνι. Ευχαριστώ. Θα δουλέψω με τον πατέρα μου. Οκ. Τέλος πάντων, Βασίλη, ορίστε λοιπόν να πάρουμε έναν... Ήρθες. Περίμενε λίγο να φανεί ο επόπτης. Τι τε πελιάζεις εσύ, δεν έχεις δουλειά. Δεν σ' αρέσω. Είναι ο γιος μου που σου έλεγα. Θα γίνει τίποτα. Ζόρικος φαίνεται. Είναι λίγο αψής, μα θα συνηθίσει. Θα τον πάρεις. Δεν τα αποφάσισα ακόμα. Μορτίβας λες θες και παρακάλια. Δεν μου κάνει. Μην τον συνερίζεσαι. Ήθελε να σπουδάξει, γι' αυτό... Και τι με νοιάζει μένα. Αν νομίζετε πως είμαι βάρος, να μην με τρέφετε. Σάπος και δεν με φαρμακώνει το ψωμί που τρώω. Αν είναι να δουλεύει κανείς για ένα κομμάτι ψωμί, στο διάλογο για ζωή. Με το ψωμί του πατέρα σου όμως μεγάλωσες. Μεγάλωσα. Και τι βγήκε? Μα ένιωσες και ξέρω τι πρέπει να κάνω. Τι θα κάνεις, Γιάνγκο? Μούτος θα μπω σε ένα καράβι. Κάνω ό,τι θέλεις. Βαρέθηκα πια. Θαρώ πως κι εσύ δεν έχεις χέρια. Λες. Να. Γιος σου είναι το παλικάρι που ήρθε το πρωί Ναι, και θέλει να δουλέψει. μακάρι να ξέρα τι θέλει. Έχεις κι άλλα παιδιά. Άλλους δυο. Ο ένας είναι με δίχως χέρια. Στον πόλεμο. Όχι. Στην κατοχή. Μια γερμανική χειροβοβίδα. Ήρθε το αφεντικό κι όλο σου και μου με τον επιστάτη. Φέρονται σαν αλαλιασμένοι. Να μου το θυμηθείτε πως κάτι μαγειρεύεται. Αφήστε πέρα σε εξηγητό μωρέ. Θα πληρωτείτε τι φωνάζετε μωρέ. Αφήστε να Τι τρέχει? Δεν έχουνε λεφτά. Μην κάνετε έτσι ρε παιδιά. Τη Δευτέρα θα πάτε τα μπορώ να πατάτε. Δεν προλαβάζει σηκώσει λεφτά από την τράπεζα. Μην κάνετε έτσι. Ποτάκι! Πού είναι ο Ποτάκης? Είναι μια ώρα παρεύει και πάνω και ακόμα να έρθει. Ποτάκι! Ποτάκι! Το κεφάλι μου, Τι έχεις παιδί μου? το κεφάλι μου. Ποτάκι! Ποτάκι! Άστο το Ποτάκι, κοιμάται. Άρρωστος είναι. Όχι, το απόγευμα θα βγει να παίξει. Δεν έχεις δουλειά? Πάμε μέσα, θα σου πω. Τι έχει το παιδί? Το κεφάλι του λέει. Απ' τους ήλιους θα. Αυτό λέω κι εγώ. Το κεφάλι μου. Το κεφαλάκι μου. Το κεφάλι μου. Το κεφαλάκι μου. Το κεφάλι μου. Μην τους αφήσεις να μου το κόψουνε. Να μου το κόψουνε το κεφαλάκι μου. Σώπα παιδάκι μου, σώπα. Το κεφάλι μου. Πώς πάει? Τα ίδια. Τι σου είπαν? Θα έρθει αύριο ο γιατρός. Το κεφάλι μου. Το κεφαλάκι μου. Σώπα μωρό μου. Σώπα. Πού είναι ο πατέρας? Έξω. Ψάχνει για δουλειά. Μηνυγκίτης. Τώρα Τα συμπτώματα είναι σαφή.
Πρέπει να κάνουμε παρακέντηση. Θα σας γράψω και μια συνταγή. Κόκκινα παπούτσια. Θέλω κόκκινα παπούτσια. Να πείτε στον Μάρκοτα να μου φτιάξει ένα ζευγάρι κόκκινα παπούτσια σαν λυπή. Παραμιλάει. 3 σταγόνες 2 φορές την ημέρα. Είναι για την καρδιά. Θα ξαναπεράσω. Έφερε να φτιάξετε λίγο ριζόγαλο για το φατάκι. Ευχαριστώ. Δεν κάνει να φάει ριζόγαλο. Ούτε γάλα. Ούτε. Ο Γιάνγκος μου λέγε πως κάνει. Ο Γιάνγκος δεν ξέρει. Τότε με συγχωρείτε. Δεν πειράζει. Κοιμάται. Να τον φιλήσω. Να τον φιλήσεις. Τι έχεις μαζί της? Τίποτα. Έχει καλή καρδιά. Τότε γιατί δεν τα έπαιρνες? Έτσι. Όλο παραξενιέσαι. Είμαι ο πατέρας του παιδιού που είπα μηνικίτιδα. Πώς πάει? Σηκώθηκε. Ήρθα να σας ρωτήσω τι πρέπει να τρώει. Δώσε του λίγο πουρέ, κοτόπουλο βραστό, ψάρι στη σκάρα, πάντα ελαφρά και δυναμωτικά. Και άφθονο γάλα. Θα σας γράψω και μια συνταγή. Δεν μου λες, γιατρέ, αν το παιδί φάει φασόλια, ελιές, τύρι, γιαούρτι, θα πάθει τίποτα? Δεν επιτρέπεται. Πρώτον για το στομάχι του. Και έπειτα το παιδί πρέπει να δυναμώσει. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανών και επί της γης των άρτων ημών των επιούσιων, δώσε ημίν σήμερα και άφεση ημίν τα ωφελήματα ημών, ως κοινής αφίωμε με τις οφειλέτες ημών, και μη ενέγγισε εις μας πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από την πονηρού αμήν. Αύριο θα βγούμε στην αυλή.
Να μην κουράζεσαι τώρα. Πρέπει να ανοίξουμε τον καραγκιόζη γιατί θα χάσουμε την πελατεία. Ξέρεις, πατέρα, ο Γιάνγκος θέλει να δουλέψει μαζί σου. Φτάνει να βρούμε δουλειά. Σήμερα ζήτηξε πάλι τον Νίκη. Άστα να τον γυρεύει. Λες και του χρωστάμε τα πολλά. Σπίτι του είναι, τι να σου κάνει. Σπίτι του, αφού δεν έχουμε θα περιμένει. Γιατί δεν παίρνουμε τα λεφτά. Ποια λεφτά? Προς την τράπεζα. Μην ανακατεύεσαι, εσύ τρώγε. Καληνύχτα, Λουίζα. Εσύ είσαι Γιάνγκο, με τρόμαξες. Καινούριος. Περίπου. Ποιος είναι αυτός? Τον λένε Κώστα και έχει μουστάκι. Πάμε βόλτα. Όλο βόλτες κάνεις, δεν τις βαρέθηκες. Μαζί σου είναι αλλιώς. Άκου να δεις, αύριο είναι η Κυριακή. Πάμε στον κήπο. Οι δυο μας. Ξέρω εγώ. Αν θέλεις παίρνουμε και τον πατέρα μου. Τούτη είχε λέει μια δουλειά και δεν θα μπορέσει να έρθει. Έπρεπε να έρθω γρηγορότερα, μα ώσπου να το σκάσω από τη μητέρα. Γιατί γελάς? Γιατί ώσπου να το σκάσεις εσύ από τη μητέρα σου, εγώ με τον Γιάνγκο κάναμε βόλτες και βόλτες. Καπνίσαμε τσιγάρα και πριν από 5 λεπτά χωριστήκαμε. Κατάλαβες, ποντικάκι? Βρε, Πρωταπριλιά σήμερα. Και βέβαια Πρωταπριλιά. Έλα, κάτσε τώρα να μου κάνεις τον καβαλιέρο. Λοιπόν, δεν θα πούμε τίποτα. Έτσι θα καθόμαστε σαν τους κούκους. Έλα, πες το. Πώς τον λένε τον πατέρα σου? Σιόν Μπακόλα Νεγρίν. Από αύριο θα τον φωνάζω κι εγώ Σιόν. Όχι, ποντικάκι, γιατί δεν το θυμάται. Εντάξει, Λουίζα, θα τον φωνάζω Άρχοντα. Μήτε το στρατόπεδο θυμάται, μήτε τίποτα. Μόναχα πως κάποτε κάποιοι άνθρωποι τον φωνάζανε Άρχοντα. Έκανε πολλά κατορθώματα στο στρατόπεδο. Δεν είναι έτσι? Πολλά, ποντικάκι. Γι' αυτό τον βαφτίσαν Άρχοντα. Λουίζα. Ήθελα να το χαρίσω στο Γιάνγκο, αλλά εσένα θα σου χρειάζεται πιο πολύ. Άμα παντρευτείς, θα σου χαρίσω ένα ξύλινο κουτάκι σκαλιστό για να βάζεις τα δαχτυλίδια σου. Του Γιάνγκου τι θα του χαρίσεις άμα παντρευτεί? Άμα μ' αρέσει η κοπέλα που θα πάρει, θα δω. Έλα τώρα να σου πάρω μια σοκολάτα και να πας σπίτι. Αντώνη, ο Γιάνγκος έγινε άντρας, Να βγάλει και το στρατιωτικό. Εγώ ξέρω πως άμα φέρεις λεφτά στο σπίτι σου είσαι άντρας. Ύστερα δεν ξέρεις και τ' άλλο. Χτες το πρωί βγήκε περίπατο με την... δεν σου λέω με ποια.
Δεν χρειάζεται να μου πεις. Έλα, γύρισε το φύλλο. $20.000 ένα παλιόχορτο. Σαν αποκριάτικο είναι. Για τον πατέρα σου καλό είναι. Θα του κόβει τον ήλιο. Λυπάμαι πολύ, κυρά μου, μα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Αλλήμον σε κάθε εργατικό ατύχημα είχαμε και την υποχρέωση για αποζημίωση. Πήγε στο Ίκα, τακτοποιήθηκες. Άσε που ήταν άρρωστος και από πριν. Πράγμα που αν το ξέραμε θα τον πετούσατε στο δρόμο μια ώρα αρχίτερα. Δεν φταίμε εμείς. Βλέπεις υπάρχουν νόμοι. Υπάρχουν νόμοι. Ώστε έφταιγε λοιπόν που δούλευε άρρωστος να μας τρέψει. Αυτά δεν με ενδιαφέρουν εμένα. Κάποιον όμως πρέπει να ενδιαφέρουν. Γυρεύεις τώρα ψήλους στα χέρα. Αυτή είναι η ζωή. Πάρ' το απόφαση. Δεν λέω πως δεν είχε δίκιο ο Μακαρίτης. Μα δεν έπρεπε να δουλεύει στην κατάσταση που ήταν. Δεν το έκανε για το κέφι του. Είχε να θρέψει ολάκερη φαμίλια. Τι να σου κάνω. Εγώ μια φορά είπα στο Γιάνγκο να φέρει το μικρό στο γιαπίτι. Ο γιος μου θα μάθει γράμματα να γίνει άνθρωπος. Δεν πετάνε τις δουλειές σήμερα έτσι εύκολα. Άκουμε και εμένα που ξέρω. Αν νομίζεις πως σου είμαστε βάρος, πάψε να μας δίνεις λεπτά. Δόξα τω Θεώ, βαστάνε ακόμα τα χέρια μου. Και της κυρία Καλλιόπης βαστάνε τα χέρια, κι όμως ο Σταύρος έβιασε δουλειά. Ο Σταύρος δεν τα έπαιρνε τα γράμματα. Το ξέρεις καλά. Εκείνο που ξέρω είναι πως δεν τα βγάζουμε πέρα. Μισό μέρο κάμα το παίρνω και εσύ 50 ψωροκυλιάρικα σύνταξη. Μακάρι να ξεπουληθούμε ολάκεροι, ο Φωτάκης θα σπουδάσει. Τα ακούς? Για μένα δεν ξεπουλήθηκες όμως. Πέταξα τα βιβλία στο κόμμα και δεν έβγαλε άχνα. Τώρα γιατί σκότωνες, ρε μου λες? Γιατί κανένας από τους λιμπέριδες δεν έγινε τίποτα. Γι' αυτό. Δώσ' του λοιπόν το ξεροκόμμα, τότε κάντε ένα σοφό. Το ίδιο μου κάνει. Κάθε μέρα και πικραίνουν τα λόγια σου.
Γεννήκαμε όλοι μας κακοί. Έτσι αγωνίστηκα για όλους σας, αλλά δεν τα κατάφερα. Λίγα χρόνια μου μένουν να ζήσω ακόμα γέ μου. Γιατί μου χαλάς το στερνό μου όνειρο. Μου είπαν μια δουλειά για τις Κυριακές. Το παιδί μου. Άλλη φορά να χτυπάς την πόρτα. Άνοιξε άρχοντα. Εγώ είμαι ο Γιάνγκος. Δεν τα παρατάς. Χαμένος και να κάνεις χαμένος στόχος. Τρελαθήκαμε εδώ μέσα. Καμαρώνεις τα κατορθώματά σου. Μέρα νύχτα στο πάτωμα. Μήτε φαΐ, μήτε ύπνο. Όλα αυτά το μηχάνημα. Θα ρίξω πως μπορεί να το φτιάξει. Τι με κοιτάς έτσι. Τον αποτρέλνες πια. Χες λίγο ακόμα. Θα σου περάσει. Θα ρίξω πως με νοιάζει. Να! Και μην θα ρίξω πως νοιάζομαι για τα μάτια σου. Για κανέναν δεν νοιάζουμε. Για κανέναν δεν νοιάζουμε. Πατέρα! Πατέρα! Έλα να πάμε στην Παλαιστίνη. Θα φτιάξουμε μια καινούργια ζωή, θα το δεις. Θα μας δώσουν ένα σπιτάκι όμορφο, με ήλιο και με λουλούδια. Όλοι εκεί πέρα θα σε εκτιμάνε και θα σε σέβονται, όπως και τότε στο στρατόπεδο που σε φωνάζανε άρχοντα. Όλα μπορεί να γίνουν. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Θα μου δώσεις την ιστορία σου για μισή ώρα. Την έδωσα στον Νικολάου. Θα μου δώσεις την ιστορία για μισή ώρα. Την έδωσα στον Παπαδημητρίου. Αργυρίου! Θα μου δώσεις την ιστορία
σου για μισή ώρα. Ξέρεις, δεν μ' αφήνει η μητέρα μου να δίνω τα βιβλία μου. Μου είπε να βάλεις τα σκούρα χώρια γιατί ξεβάφουν. Καλά, βάλτε εκεί. Πετάξου τώρα στην κυρία Ντίνα να πάει στα δικά της. Στο τραπέζι τα έχω. Ένα δεκάρικο πες της. Μητέρα. Τι θέλεις? Άσε με να δουλέψω. Θα σπουδάσω αργότερα. Αν έχουμε λεφτά. Αν δεν σπουδάσεις τώρα, δεν θα σπουδάσεις ποτέ. Ούτε βιβλία για να διαβάζω δεν έχω. Κατάλαβες? Να κοιτάξεις να βρεις παλιά από της Δευτέρας. Και με τι λεφτά? Θα βρούμε λεφτά. Και αν φωνάζει ο Γιάννος? Δεν θα φωνάζει. Άντε τώρα, πήγαινε τα ρούχα. Ένα δεκάρικο για τα δυο. Τα φύλλα που λείπουν θα τα αντιγράψω. Πού βρήκες λεφτά? Κάτι ξεπούλησα. Έλα, άστα τώρα να φάμε. Εγώ δεν θα φάω. Κάτι με κεράσαν έξω. Πού πας? Κάτσε τουλάχιστον. Πάω μια βόλτα. Λες να θύμωσε για τα βιβλία? Όχι. Γιατί να θυμώσει? Σου είπα άστα αυτά. Με τα βιβλία θα φας. Good night, Charlie. Good night, please. Λουίζα. Εσύ είσαι Γιάνγκο. Καλησπέρα. Παρέα θέλω. Με συγχωρείς για τα χτεσινά. Ώρες δεν ξέρω τι κάνω. Είμαστε κι δυο χαμένα κορμιά. Αν ήθελε ο πατέρας θα πηγαίναμε στην Παλαιστίνη. Τι πάει να πει Τσάρλι? Κάρολος. Έπρεπε να μας γνώριζες πριν. Να γνώριζες τη μητέρα, τον Ρομπέρ, την Έλτα, τον πατέρα. Έρα σου ζει. Ο πατέρας ήταν στο Τώρα έχω τον Άρχοντα. Δεν έχω κανέναν, κατάλαβες. Απλώνω τα χέρια μου και βρίσκω τον Μίμη, τον Τζόνι, τον Άλκη, τον Κώστα, τον Τζάρλι. Το Γιάνγκο. Εσένα δεν σε βρήκα ποτέ. Είμαστε χαμένα κορμιά. Αυτό είναι όλο.
Αφού από αύριο θα έρθει στο καινούριο γιαπί. Εδώ δεν χρειάζεσαι. Με τα ίδια λεπτά. Δεν λέω και ευχαριστώ που βρίσκεις αμέσως δουλειά. Ελεημοσύνη δεν ζητάω. Δουλεύω όσο δουλεύουν και οι άλλοι. Γιατί να παίρνω λιγότερα. Πάρε τώρα αυτά και άμα μεγαλώσεις. Ολάκερη φαμίλια τρέφω, το ξέρεις. Φτάνει. Ας καθίσει. Πήγαινε στέσου. Ήταν άρρωστος, ξέρετε, τον τελευταίο καιρό και... Φώτιος Λιμπέρης. Παρόν! Φτάνει. Κάθισε κάτω, παιδί μου. Μείνετε, θα με εξετάσετε. Αν θέλετε, τον εξετάζετε. Γιατί μαθαίνεις γράμματα, Λιμπέρη? Για να γίνω άνθρωπος, λέω κι εγώ. Τότε εκείνος κορδώθηκε και μου λέει: μπράβο, Λιμπέρη. Άνθρωπος αγράμματος, ξύλο να πελέκει. Στο τέλος, όταν του είπα το μάθημα νεράκι, αυτός σηκώθηκε και μου σφίξε το χέρι σαν να ήμουν άντρας. Και όλο μου έλεγε: μπράβο, Λιμπέρη. Μπράβο, Λιμπέρη. Φιλίζω. Του Γιάγκου το φτιάχνεις? Για τη δουλειά του. Αν ζούσε ο πατέρας σε μένα θα το έδινε. Αν ζούσε θα το φόραγε ο ίδιος. Άκουσε εκεί να μεγαλώσω. Τι έγινε πάλι? Έγινε. Αυτό έγινε. Μισό μεροκάματο. Πες και τους κάνω μισή δουλειά. Δεν πειράζει. Αργότερα θα σου δώσουν περισσότερα. Αργότερα. 4 στόματα είμαστε. 4. Δεν μίλησε κανένας για εκείνον. Είπα μονάχα πως είμαστε 4 στόματα. Καταντήσαμε να μετράμε τους ανθρώπους με τα στομάχια. Αν τους με τα χέρια, θα έπεφτε όξο. Αφήστε τα τώρα αυτά. Ελάτε να φάμε. Εγώ δεν θα φάω, μητέρα. Αν δεν φάει ο Αντώνης, δεν τρώω κι εγώ. Ελάτε να τα κάνω όλα κομμάτια. Γιάνγκο! Γιάνγκο! Γιάνγκο, ο πατέρας. Τι έπαθε? Δεν ξέρω, δεν κουνιέται καθόλου. Φοβάμαι. Πού έρχοντες? Κάτσε εδώ εσύ. Μπορεί και να πέφτει. Έλα, Αντώνη. Εδώ μέσα ήταν κλεισμένος. Τι θα γίνει με αυτό? Θα το πάρω. Πάρτε. Τι είναι αυτό? Με αυτό παιδευόταν την ώρα που πέθανε. Ο Γιάνγκος νόμιζε πως θα το καταφέρει. Ο Γιάνγκος. Πάμε μέσα. Είναι πιο καλά. Πότε φεύγεις? Μεθαύριο βράδυ. Παλαιστίνη, Ιερουσαλήμ. Ωραία ονόματα. Θυμάμαι ένα ψαλμό του Δαβίδ. Επί των ποταμών της Βαβυλώνος, εκεί εκαθίσαμεν και εκλάψαμεν, ότε ενεθυμήθημεν την Σιών. Καπνίδης. Με συγχωρείς, Αντώνη.
Δεν με έχει συνηθίσει γι' αυτό. Πολλές φορές το σκεφτόμουν. Ήθελα να ανέβω να σου κάνω παρέα, μα... Ξέρω, η μητέρα. Πώς φεύγουν τα λεφτά, Θεέ μου? Γράφε, παιδί μου. Μητέρα, δεν είναι ζωή αυτή. Θα πεθάνουμε όλοι μας. Γράφε, σου είπα. Βέβαια θα μπορούσα να ξενοδουλεύω. Δεν θα μπορούσα. Τα χέρια μου βαστάνε. Τη δουλειά δεν τη φοβήθηκα ποτέ. Μα έχω εκείνο το κακόμοιρο. Ποιος θα του δώσει ένα ποτήρι νερό? Ποιος θα του βοηθήσει να ντυθεί? Ποιος θα του δώσει μια καρέκλα να καθίσει? Θεέ μου, γιατί όλα σε εμάς τα έστειλες πια, όλα. Ας είχε τουλάχιστον το ένα του χέρι. Τα χεράκια του. Μητέρα, μητερούλα μου. Παιδί μου, μικρό μου παιδάκι. Τι χρωστάς κι εσύ να βασανίζεσαι? Αυτός είναι. Σκούπισε τα ματάκια σου. Άνοιξε του. Ήρθες, παιδί μου. Τι κάνει η Λουίζα? Ετοιμάζεται. Αντώνη! Αντώνη! Δεν ακούς. Τόσο καιρό μπορεί να μην άκουγα. Τώρα όμως ακούω. Κάτι κουβέντες που λες. Ώρες δεν σε καταλαβαίνω. Δεν είναι ανάγκη, μητέρα. Αντώνη! Μην κάνεις έτσι, μητέρα. Εγώ παίζω με τις λέξεις. Δεν πρέπει να δίνει σημασία. Να ξαναδουλεύω. Δεν θα μπορούσα.
4 στόματα είμαστε, 4. Έχω εκείνο το κακόλιο. Στο βοηθήσει μου δική. Πίσω το έχω στην καρέκλα να καθίσει. Θέλω. Γιατί όλα και μόλις πάει στην δυσκή. Όλα. Αντώνη! Τον είδανε κάτι ψαράδες την ώρα που έπεφτε στη θάλασσα. Ούτε το κορμί του δεν μπόρεσαν να βρουν. Το παιδί μου, το βασανισμένο μου παιδί. Κουράγιο. Και ύστερα πού ξέρετε, μπορεί να ήταν καλύτερα για αυτόν. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω πια τι μπορεί να είναι καλύτερα, τι μπορεί να είναι χειρότερα. Πότε φεύγεις? Απόψε το βράδυ. Απόψε το βράδυ. Θα σου έλεγα να κάτσεις να φας μαζί μας, αλλά δεν έχω φτιάξει τίποτα. Τα χέρια μου δεν με βοηθάνε πια. Δεν μπορώ πια τίποτα να κρατήσω. Μπέρι, άκου εδώ. Πες στη μάνα σου πως είναι αύριο η τελευταία ευκαιρία αν θέλει να δουλέψει ο μικρός εδώ πέρα. Έτσι. Αύριο κλείνω το συνεργείο και δεν θα περσέψει δουλειά. Καλά, θα τον φέρω αύριο. Να ετοιμάσω κάτι να φάτε. Εγώ δεν πεινάω, μητέρα. Πρέπει να φας, αγόρι μου, και εσύ και ο Γιάνγκος. Αδυνατήσατε πολύ. Αύριο θα σου πάρω στο γιατρή. Πάψτε πια αυτή την κουβέντα. Άκου, μητέρα. Αύριο είναι η τελευταία ευκαιρία. Έπειτα δεν θα έχει δουλειά. Πάλι σκέψου το και αποφάσισε μονάχη σου. Εγώ δεν ξαναμιλάω. Ήρθε η Λουίζα το απόγευμα. Φεύγει απόψε. Η Λουίζα πού είναι? Δεν ξέρω, μπορεί να είναι ακόμα κάτω. Λουίζα. Λουίζα. Δώσ' το στο σπίτι, νοικοκύρη. Είπε να τα αφήσω κάπου.
Μη φεύγεις, Λουίζα. Έλα να μιλήσουμε. Κάτι θα βρούμε να πούμε. Ελληνικά είναι. Μη φεύγεις, Λουίζα. Πρέπει, Γιάνγκο. Έλα, πάρ' το. Ρημάξαμε. Είμαστε χαμένα κορμιά. Το θυμάσαι. Άνοιξε, μωρέ, τι χαζεύεις, δεν έχω 4 χέρια. Μωρά, άμα θα γίνεις εσύ άνθρωπος, εμένα να μου τρυπήσεις τη μύτη. Σαν ψέματα. Ποιο? Να όλα τούτα. Η αυλή, η ζωή εδώ μέσα. Σαν όνειρο. Λοιπόν, γεια σου. Θα σε πάω πιο κάτω. Όχι, Γιάνγκο. Θέλω να σε θυμάμαι εδώ, έξω από τα σπίτια μας. Το ξέρεις πως δεν με φίλησες ποτέ. Είσαι το πρώτο κορίτσι που φίλησα. Ευχαριστώ. Γεια σου. Good night, Louise. Σε λίγο δεν θα μπορείς να πιάσεις τίποτα. Θα περάσει, παιδί μου. Βλέπεις, μας έτυχαν τόσες στεναχώριες μαζεμένες. Έγινε άντρας τα γόρι μου. Κρατάει το σπίτι. Πάμε. Στο καλό. Έφυγε ο Γιάνγκος. Έπρεπε να πάω μαζί του. Πιέ το γάλα σου. Ο Γιάνγκος με περιμένει.
Από αύριο θα φοράω εκείνο το κανελί, το σκισμένο. Θέλω να τα φυλάξει στη μεγάλη κασέλα. Μπορεί να χρειαστούν μια μέρα.